Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Μέξης, είμαι ψυχολόγος με ειδικότητα στον αθλητισμό και στην απόδοση και εξειδίκευση στο άγχος και στις αγχώδεις διαταραχές. Στο συγκεκριμένο επεισόδιο θα μιλήσουμε για το άγνωστο. Το άγνωστο είναι μια πολύ δύσκολη έννοια για να κατανοηθεί από τον άνθρωπο, για να οριστεί. Έχει χαρακτηριστεί ως ευμετάβλητος κόσμος στον οποίο ζούμε, ως τα μέτρα σενάρια του μέλλοντος, ως το αόριστο, το τίποτα, οι άπειρες δυνατότητες. Έχει πάρει πολλές μορφές, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι ο άνθρωπος δύσκολα το ορίζει και δύσκολα το κατανοεί. Αλλά είναι συνυφασμένο με την ανθρώπινη φύση όμως. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε λίγο πιο κατανοητό, θα πρέπει να το φέρουμε όσο πιο κοντά στον άνθρωπο γίνεται. Ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται το άγνωστο ως αβεβαιότητα. Η αβεβαιότητα διαμορφώνεται όταν οι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι δεν έχουν αρκετές γνώσεις για κάτι, αλλά έχουν την ανάγκη να γνωρίζουν, να έχουν παραπάνω γνώσεις για αυτό. Επίσης, θα πρέπει αυτό το άγνωστο να είναι σχετικό με τις πράξεις τους και τις προθέσεις τους. Τι θέλω να πω με αυτό? Αν για παράδειγμα την επόμενη εβδομάδα θέλω εγώ να δώσω ένα πτυχίο να δώσω ένα τεστ για να πάρω ένα πτυχίο στα αγγλικά. Γύρω από αυτό δημιουργούνται άγνωστες πτυχές. Αν θα είμαι υγιής τη μέρα του τεστ, αν θα έχω διαβάσει αρκετά καλά, τι ώρα θα είναι το τεστ αυτό, εάν το διάβασμα που θα έχω κάνει θα είναι αρκετό για να με οδηγήσει στο να πάρω το πτυχίο, αν θα γράψω καλά. Οπότε δημιουργούνται διάφορα άγνωστα σενάρια τα οποία δεν θα δημιουργούνταν αν για εμένα δεν ήταν στόχος, δεν είχα την πρόθεση να γράψω ποτέ αυτό το τεστ. Οπότε όταν κάτι δεν είναι σχετικό με τις προθέσεις ή τις πράξεις ενός ανθρώπου, θεωρούμε ότι δεν υπάρχει γύρω από αυτό αβεβαιότητα, παρόλο που αυτό μπορεί να είναι άγνωστο. Δηλαδή ένα τεστ το οποίο δεν έχω ποτέ πρόθεση να δώσω, είναι για μένα κάτι άγνωστο. Αλλά και πάλι δεν μπορεί να οριοθετηθεί η έννοια του αγνώστου. Οπότε μένοντας στην αβεβαιότητα, θεωρούμε ότι σχετίζεται την αβεβαιότητα και τον άνθρωπο, σχετίζεται με κάτι το οποίο ο άνθρωπος έχει τουλάχιστον κάποιες πληροφορίες. Μπορεί κάποιος να αντιληφθεί την αβεβαιότητα διαφορετικά. Έτσι, έχει σημασία και το πώς αντιλαμβάνεται κάποιος την αβεβαιότητα. Για παράδειγμα, έστω ότι κάποιος είναι σε ένα πάρκο και έρχεται ένα συγγενικό πρόσωπο, ένα φιλικό πρόσωπο και του προτείνει να πάνε σε ένα άλλο μέρος του πάρκου, το οποίο είναι κατά λεγόμενο του προσώπου αυτού πολύ όμορφο, έχει πουλιά, έχει μια λίμνη, έχει ησυχία και είναι πάρα πολύ ευχάριστο για διάβασμα. Τότε για το άτομο αυτό που θα ακούσει την πρόταση αυτή μπορεί να δημιουργηθεί χαρά, ενθουσιασμός, περιέργεια και γενικότερα θετικά συναισθήματα. Φανταστείτε τώρα να έρθει ένα άλλο άτομο, το οποίο να είναι ξένο, ίσως εχθρικό, ίσως αποκρουστικό και να πει ακριβώς τα ίδια πράγματα, να κάνει ακριβώς την ίδια πρόταση. Εκεί είναι πολύ πιθανόν το άγνωστο να πάρει άλλη μορφή. Έτσι, να πάρει μια μορφή πιο καταστροφική, να υπάρχει φόβος, να υπάρχει άγχος, οπότε παίρνει μια μορφή γεμάτη αρνητικά συναισθήματα. Καταλήγοντας, το πώς αντιλαμβάνεται ο ίδιος ο άνθρωπος, το ίδιο το άτομο, το άγνωστο, του δίνει και διαφορετική μορφή, είτε θετική είτε αρνητική. Οπότε μπορεί να πάρει πολλές μορφές. Στον αθλητισμό τα πράγματα είναι λίγο πιο συγκεκριμένα όσον αφορά την αβεβαιότητα. Έχουν γίνει κάποιες έρευνες οι οποίες βασικά έχουν τις αρχές τους στη βιομηχανική ψυχολογία ή οργανωσιακή ψυχολογία και αναζητούν το κατά πόσο η αβεβαιότητα, το αβέβαιο αποτέλεσμα ενός αγώνα, επηρεάζει τη ζήτηση κερδοσκοπικά. Δηλαδή,
Δηλαδή, το μεγαλύτερο μέρος των ερευνών που έχουν γίνει για να ανακαλύψουν οι επιστήμονες και αυτοί και οι ενδιαφερόμενοι το κατά πόσο ένα αβέβαιο αποτέλεσμα θα προσεγγίσει πιο πολλούς φιλάθλους, θεατές, στο να δουν ένα αγώνα τένις ή ένα αγώνα ποδοσφαίρου. Και έχουν βγει έτσι αποτελέσματα, μεικτά αποτελέσματα. Αφενός κάποιες έρευνες λένε ότι οι θεατές αναζητούν αυτό το αβέβαιο αποτέλεσμα για να υπάρχει έτσι ενθουσιασμός. Κάποιοι άλλοι ότι αναζητούν μια νίκη της ομάδας τους. Έτσι, αναζητούν να επιβεβαιωθούν ότι η ομάδα τους είναι η καλύτερη. Παρ' όλα αυτά, η αβεβαιότητα έχει μελετηθεί πολύ σε αυτό το κομμάτι όσον αφορά τον αθλητισμό και το μόνο σίγουρο είναι ότι χωρίς αβεβαιότητα ο αθλητισμός ή ο πρωταθλητισμός πιο συγκεκριμένα δεν θα ήταν ο ίδιος. Έτσι, χρειαζόμαστε αυτή την αβεβαιότητα στο αποτέλεσμα, στο ποιος θα επικρατήσει, για να υπάρχει ενθουσιασμός, για να υπάρχει αυτό το suspense που λέμε για το αποτέλεσμα. Για το αν θα καταφέρει η ικανότητα τελικά μιας ομάδας, ενός αθλητή να επικρατήσει εναντί ενός άλλου αθλητή μιας άλλης ομάδας. Λιγόσες έρευνες έχουν κοιτάξει τη σχέση μεταξύ αθλητή και αβεβαιότητας. Έτσι, μια έννοια η οποία έχει ερευνηθεί είναι το noise. Αν μπορούσαμε να το πούμε στα ελληνικά, σε ελεύθερη μετάφραση είναι ο θόρυβος. Και ουσιαστικά το noise αποτυπώνει την διαφορά μεταξύ της προετοιμασίας ενός αθλητή πριν από ένα αγώνα και του πραγματικού αποτελέσματος μετά από τον αγώνα. Οπότε αυτή η διαφορά, αυτό το χάσμα μεταξύ της προετοιμασίας και του αποτελέσματος έχει μελετηθεί αρκετά και είναι ότι πιο κοντινό υπάρχει στη μελέτη μεταξύ αβεβαιότητας και αθλητή. Οπότε έχουμε κοιτάξει τις προσπάθειες, έχουμε μελετήσει τις προσπάθειες ενός αθλητή να κερδίσει και το αν θα κερδίσει στο τέλος. Οπότε αυτό το κομμάτι έχει μελετηθεί όσον αφορά τους αθλητές. Ένα άλλο στοιχείο που σχετίζεται με την αβεβαιότητα για τους αθλητές είναι η τύχη. Έχει μελετηθεί και αυτό το κομμάτι και υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στην ικανότητα και στην τύχη. Από τη μία πλευρά έχουμε την ικανότητα, δηλαδή το κατά πόσο ένας αθλητής έχει δουλέψει σωστά για ένα συγκεκριμένο αγώνισμα, έχει χάρισμα στο συγκεκριμένο αγώνισμα, έχει τη σωστή τακτική, χρησιμοποιεί τις σωστές στρατηγικές και από την άλλη πλευρά έχουμε την τύχη. Κατά πόσο δηλαδή ένα αποτέλεσμα ή μια απόδοση είναι συγκυριακή. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι όσο αυξάνεται το επίπεδο της ικανότητας, τόσο μειώνεται η τύχη. Ή όσο μειώνεται το επίπεδο της ικανότητας, τόσο αυξάνεται η τύχη. Οπότε ένας αθλητής ο οποίος έχει δουλέψει πάρα πολύ και έχει υψηλή ικανότητα σε ένα άθλημα, υπάρχουν πιο λίγες πιθανότητες το αποτέλεσμα να αφαιθεί στην τύχη. Υπάρχουν πιο πολλές πιθανότητες να είναι το αποτέλεσμα που θα φέρει να είναι αποτέλεσμα των ικανοτήτων του. Έτσι, γιατί είναι κάτι το οποίο το έχει κάνει ξανά και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να το κάνει ακόμα μία φορά όπως το έκανε τις προηγούμενες φορές. Οπότε έχουμε την ισορροπία αυτή μεταξύ ικανότητας και τύχης. Μία σύγχρονη θεωρία πάνω στην απόδοση που υπάρχει είναι το TCTSA, η θεωρία πρόκλησης και απειλής των Jones και συνεργατών. Αυτή λοιπόν λέει ότι οι αθλητές μπορούν να αντιληφθούν το αγώνισμα, ένα συγκεκριμένο αγώνισμα, είτε ως απειλή είτε ως πρόκληση. Εάν το αντιληφθούν και το αναγνωρίσουν ως απειλή, τότε υπάρχουν πιο πολλές πιθανότητες να έχουν μειωμένη απόδοση. Ενώ το αντιληφθούν ως πρόκληση, τότε έχουν πιο πολλές πιθανότητες να έχουν αυξημένη απόδοση. Και δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στη θεωρία αυτή οι αθλητές έχουν κάποια εφόδια, έτσι, και το αγώνισμα έχει κάποιες απαιτήσεις. Μία εκ των απαιτήσεων είναι και η αβεβαιότητα. Οπότε βλέπουμε μια θεωρία στην οποία η αβεβαιότητα είναι ξεκάθαρα κομμάτι της απόδοσης
και του αθλητή. Παρόλα αυτά όμως έχει μελετηθεί σε πολύ μικρό βαθμό. Απλά μόνο ως ένα demand, μια απέτηση του αθλήματος. Γι' αυτό το λόγο και εγώ παρακινήθηκα πάρα πολύ να το μελετήσω αυτό το κομμάτι. Ουσιαστικά έκανα μια έρευνα πάνω σε αθλητές CrossFit, οι οποίοι από το άθλημά τους ζητάτε να αντιμετωπίζουν αποδοτικά το άγνωστο. Το CrossFit είναι ένα άθλημα το οποίο πρεσβεύει το always be prepared for the unknown και unknowable. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει πάντα να είσαι προετοιμασμένος για το άγνωστο. Και γενικότερα το άθλημα προσπαθεί να δημιουργεί καταστάσεις οι οποίες να το προωθούν αυτό, να προωθούν το άγνωστο. Μπορεί να δώσει workout, δηλαδή αγωνίσματα να κάνει κάποιος τελευταία στιγμή, ή μπορεί να περιμένει μέχρι τελευταία στιγμή για να δηλώσει ένα χώρο που θα γίνει ένα άθλημα. Με λίγα λόγια προσπαθεί να δυσκολεύσει τους αθλητές και να τους βάλει στη διαδικασία να αποδώσουν υπό άγνωστες συνθήκες. Και το ενδιαφέρον είναι ότι παρόλο που υπάρχει αυτό, οι κορυφαίοι αθλητές καταφέρνουν και αποδίδουν. Καταφέρνουν και αποδίδουν υπό αυτές τις συνθήκες. Έτσι λοιπόν εγώ παρακινήθηκα να κάνω μια τέτοια έρευνα, ώστε να δω ποια είναι η σχέση των αθλητών με την αβεβαιότητα, πώς αντιλαμβάνονται οι αθλητές την αβεβαιότητα, πώς επηρεάζει σε διάφορους τομείς, νοητικά, συναισθηματικά, τι κάνουν γι' αυτό, τι τους αναγκάζει να κάνουν, πώς συμπεριφέρονται ως αποτέλεσμα της αβεβαιότητας μέσα στο άθλημά τους, και αν έχουν ανακαλύψει, και ένα δεύτερο ερώτημα ήταν αν έχουν ανακαλύψει στρατηγικές τις οποίες χρησιμοποιούν αποδοτικά, ώστε να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την αβεβαιότητα στο άθλημά τους. Ποια ήταν η διαδικασία της έρευνας? Καταρχάς ήταν μια ποιοτική έρευνα, δηλαδή δεν είχε να κάνει με αριθμούς και στατιστικές. Είχε να κάνει με έννοιες, με λέξεις, με συνεντεύξεις. Ουσιαστικά πήρα συνέντευξη από 10 κορυφαίους αθλητές και αθλήτριες στο χώρο του CrossFit, του αθλήματος που είπαμε πριν ότι προωθεί το άγνωστο, και προσπάθησα μέσα από αυτές τις συνεντεύξεις να πάρω κάποιες απαντήσεις σχετικά με τα ερωτήματα που είχα στο μυαλό μου, το πώς βιώνουν την αβεβαιότητα οι αθλητές, τι σημαίνει για αυτούς αβεβαιότητα και το αν έχουν αναπτύξει κάποιες στρατηγικές για να την αντιμετωπίζουν. Οπότε πήρα αυτές τις συνεντεύξεις και προσπάθησα μέσω μιας ανάλυσης να βρω κοινά μοτίβα, λέξεις, προτάσεις, έννοιες, οι οποίες να έχουν ενδιαφέρον και να τις βλέπω συχνά μέσα στα δεδομένα, έτσι, να επαναλαμβάνονται και να είναι κοινές και να μου δίνουν κάποια στοιχεία ουσιαστικά, τα οποία να απαντούν στις ερωτήσεις που είχα θέσει. Και αυτή ήταν πάνω κάτω η διαδικασία. Τα αποτέλεσματα που πήρα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα και μπορώ να πω ότι δώσαν απάντηση στα ερωτήματα που είχα. Αρχικά όσον αφορά το που βίωναν οι αθλητές αβεβαιότητα μέσα στο άθλημα, πήρα τρεις απαντήσεις. Αναδύθηκαν 3 θέματα. Το πρώτο ήταν οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, το δεύτερο η ικανότητα κάποιου να αποδώσει και το τρίτο το αποτέλεσμα, ως αποτέλεσμα. Θα δώσω κάποια quotes που είπαν οι αθλητές για το καθένα. Περιβαλλοντικοί παράγοντες. Τα αγωνίσματα είναι απλά πάντα διαφορετικά. Η ικανότητα κάποιου να αποδώσει. Ήξερα ότι δεν ήμουν πολύ γρήγορος σε σύγκριση με τους άλλους αθλητές. Και το αποτέλεσμα, μπορείς να είσαι όσο προετοιμασμένος θέλεις, αλλά μπορεί να μην κερδίσεις. Οπότε μιλάμε για περιβαλλοντικούς παράγοντες, που ουσιαστικά είναι τα αγωνίσματα που μπορεί να αλλάζουν συνέχεια ή να αναγυρνούνται τελευταία στιγμή. Μπορεί να είναι οι περιβαλλοντικές συνθήκες, οι καιρικές συνθήκες. Μιλάμε για ικανότητα απόδοσης, δηλαδή το κατά πόσο κάποιος έχει προετοιμαστεί κατάλληλα, έτσι, και αν αυτή η προετοιμασία που έχει κάνει θα μπορέσει να αποτυπωθεί στο γήπεδο και να κερδίσει ουσιαστικά αυτός τους αντιπάλους του. Και το αποτέλεσμα, όσο καλά και να έχει προετοιμαστεί, όποιες και να είναι οι περιβαλλοντικές συνθήκες, το αποτέλεσμα μπορεί να μην είναι αυτό το οποίο εσύ θέλεις.
Το ενδιαφέρον είναι ότι παρόλο που περίμενα οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, δηλαδή ουσιαστικά τα workout που ανακοινώνουν τελευταία στιγμή και ουσιαστικά αυτό που πρεσβεύει το άθλημα, το συγκεκριμένο που μελέτησα, η φιλοσοφία του αθλήματος που είναι να κρατάει αυτά τα workout για τους παράγοντες, τα γήπεδα, τις καιρικές συνθήκες, να τα κρατάει όλα όσο πιο κρυφά γίνεται για να ενισχύσει λίγο την αβεβαιότητα σε αυτό το κομμάτι. Εν τέλει τα αποτελέσματα δείξανε ότι δεν ήταν το πιο ισχυρό. Τα θέματα με την μεγαλύτερη ισχύ ήταν η ικανότητα κάποιον να αποδώσει και το αποτέλεσμα. Και μετά οι περιβαλλοντικοί παράγοντες. Από αυτό καταλαβαίνω ότι ίσως οι αθλητές να έχουν συμφιλειωθεί με το ότι η φιλοσοφία του αθλήματος είναι αυτή. Ότι τα workout θα είναι άγνωστα. Έτσι. Θα ανακοινώνονται τελευταία στιγμή τα workout ως αγωνίσματα. Το γήπεδο, όλες οι συνθήκες εκεί πέρα μπορεί να είναι κρυφές μέχρι τελευταία στιγμή, μέχρι να αγωνιστούν, αλλά ξέρουν ότι είναι το ίδιο για όλους αυτό, οπότε ίσως να μην τους επηρεάζει τόσο πολύ. Η αβεβαιότητα από αυτόν τον παράγοντα μην τους επηρεάζει τόσο πολύ. Ενώ το αν είναι κατάλληλα προετοιμασμένοι, αν έχουν την ικανότητα να κυριαρχήσουν, αυτό συγκεντρώνει τη μεγαλύτερη αβεβαιότητα. Και αυτό είναι ενδιαφέρον γιατί μου δείχνει ότι μπορούν τα αποτελέσματα αυτά να εφαρμοστούν και σε άλλα αθλήματα. Γιατί ουσιαστικά εγώ περίμενα, παρακινούμενος από το συγκεκριμένο άθλημα που πρεσβεύει το άγνωστο με τη μορφή των περιβαλλοντικών παραγόντων, να βρω και τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Έτσι, να είναι οι περιβαλλοντικοί παράγοντες οι πιο δυνατοί. Που αυτό όμως εν τέλει δεν ισχύει. Οπότε είναι ενδιαφέρον αυτό. Όσον αφορά στο πώς βιώνουν την αβεβαιότητα οι αθλητές, πήρα δύο πλευρές. Μία αρνητική και μία θετική. Ξεκινώντας από την αρνητική πλευρά, συναισθήματα τα οποία αναδείχθηκαν από την έρευνα ήταν ο φόβος, η υπερανάλυση και η αβοηθησία. Θα πω κάποια κώδη το καθένα. Φόβος, η μεγαλύτερη αβεβαιότητα, ο μεγαλύτερος φόβος, γιατί για εμάς είναι επίσης φόβος. Αναφέρει εδώ ο αθλητής ότι υπάρχει φόβος όταν υπάρχει αβεβαιότητα. Η υπερανάλυση μπορεί να αρχίσει να σε κάνει να χάνεσαι στις σκέψεις, να σκέφτεσαι πολύ. Και αβοηθησία, όταν είσαι κολλημένος, περιμένοντας με λιγότερες πληροφορίες, αισθάνεσαι λίγο αβοήθητος. Οπότε βλέπουμε τρία στοιχεία τα οποία χαρακτηρίζουν την αβεβαιότητα, αυτό που βιώνει ένας αθλητής όταν υπάρχει αβεβαιότητα, όταν αντιμετωπίζει την αβεβαιότητα στο άθλημά του. Ο φόβος είναι ένα συναίσθημα το οποίο είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την αβεβαιότητα. Ουσιαστικά υπάρχει ένα παράδοξο βέβαια. Ουσιαστικά ο φόβος απευθύνεται σε συγκεκριμένα πράγματα. Έτσι. Φοβάμαι κάποιον ο οποίος μπορεί να θέλει να με χτυπήσει. Φοβάμαι ότι θα χάσω κάποιο γενικό πρόσωπο. Φοβάμαι ότι θα αποτύχω στις εξετάσεις. Παρόλα αυτά, η αβεβαιότητα δεν απευθύνεται σε κάτι συγκεκριμένο. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε όμως ότι δεν υπάρχει φόβος μέσα στην αβεβαιότητα. Έτσι, δηλαδή, όταν δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπίσω κάτι, είμαι αβέβαιος στο πώς θα αντιμετωπίσω κάτι, τότε αυτόματα υπάρχει φόβος μέσα στο γεγονός αυτό, στο πώς θα συμβεί το γεγονός αυτό, στο πώς θα αντιμετωπίσω, το πού θα καταλήξει. Έτσι, οπότε υπάρχει ένα παράδοξο σε αυτό. Ο φόβος μπορεί να απευθύνεται σε συγκεκριμένα πράγματα, αλλά υπάρχει μέσα στην αβεβαιότητα με μια μορφή που είναι λίγο πιο αόριστη. Η υπερανάλυση, το δεύτερο κομμάτι, είναι και αυτό, είναι πολύ κοντά ουσιαστικά στο προαγωνιστικό στρες. Είναι κομμάτι του προαγωνιστικού στρες. Το να αναλύεις τα αμέτρητα σενάρια που μπορεί να συμβούν. Οι αθλητές μπορεί είτε να είχαν ανησυχίες για το τι μπορεί να συμβεί στο μέλλον, μέσα στο αγώνισμα για παράδειγμα, ή να είχαν έντονες σκέψεις σχετικά με το παρελθόν, σχετικά με αγωνίσματα που είχαν κάνει στο παρελθόν, να είχαν
self-doubts, δηλαδή να νιώθανε αμφιβολίες για την απόδοσή τους, για τις ικανότητές τους. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει η υπερανάλυση μπορεί είτε να στόχευε στο μέλλον είτε στο παρελθόν. Αυτό όμως που βλέπουμε ως αποτέλεσμα από αυτό είναι ότι ουσιαστικά και κατά λεγόμενα των αθλητών τους ρούφαγε την ενέργεια. Αυτό το πράγμα, το να σκέφτονται ανεξέλεγκτα είτε μελλοντικά σενάρια είτε να έχουν αμφιβολίες για το τι θα κάνουν λόγω παρελθοντικών σεναρίων, τους ρούφαγε την ενέργεια και ουσιαστικά τους έστρεφε την προσοχή μακριά από αυτά τα οποία πρέπει να κάνουν. Που ήταν το σταμά τους, που ήταν η στρατηγική τους. Το τρίτο κομμάτι, η αβοηθησία, αναφέρεται σε μια δυναμία που ένιωθαν οι αθλητές και μια έντονη ανάγκη να σταματήσουν, να παρατήσουν. Χαρακτηριστικά μου λέγανε ότι είναι σαν να χτυπάνε κάποιον τοίχο και να σηκώνουν τα χέρια ψηλά. Αυτό το βλέπουμε και σε άλλες καταστάσεις εκτός αθλητισμού και στον εθισμό, ότι οι άνθρωποι μαθαίνουν κατά κάποιο τρόπο να ανταποκρίνονται αρνητικά σε ένα ερέθισμα και νιώθουν ότι ό,τι και να κάνουν δεν είναι αρκετό για να δημιουργήσει μια διαφορά, έτσι. Για να καλύψει τις προσδοκίες που έχουν. Μαθαίνουν να είναι αβοήθητοι. Οπότε, για να παραλάβω, η αρνητική πλευρά των αποτελεσμάτων που βρέθηκαν ήταν ο φόβος, η υπερανάλυση και η αβοηθησία. Όμως δεν είναι αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Υπήρχε και μια θετική πλευρά που αναδείχθηκε μέσα από την έρευνα. Επιζητώντας το άγνωστο, λοιπόν, ήταν η θετική πλευρά της αβεβαιότητας. Αυτή η πλευρά είχε δύο στοιχεία, τον ενθουσιασμό και το κίνητρο. Για να πω κάποια κώδη το καθένα, ενθουσιασμός. Η αβεβαιότητα μπορεί να οδηγήσει σε ενθουσιασμό. Μείγμα μεταξύ ενθουσιασμού και νευρικότητας. Και για το κίνητρο, το να μην ξέρεις είναι αυτό που σε κάνει να προπονείσαι πιο σκληρά. Οπότε βλέπουμε τώρα δύο θετικές μορφές της αβεβαιότητας, τον ενθουσιασμό και το κίνητρο, οι οποίες και οι δύο δουλεύουν συνεργατικά ώστε να βοηθήσουν τον αθλητή να είναι πιο αποδοτικός και αποτελεσματικός, να κάνει πιο πολλή προπόνηση. Ουσιαστικά, όσον αφορά τον ενθουσιασμό, οι αθλητές είχαν περιέργεια να δουν ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Να δουν αν η δουλειά που έχουν κάνει θα αποτυπωθεί στον αγώνα. Να δουν εάν μπορούν να βελτιωθούν κι άλλο. Αν μπορούν να εξελίξουν κι άλλο τις ικανότητές τους. Αν μπορούν να έχουν πρόοδο. Και αυτός ο ενθουσιασμός, αυτή η περιέργεια οδηγεί σε παρακίνηση. Οδηγεί σε αθλητές οι οποίοι αφιερώνουν πιο πολύ χρόνο στην προπόνηση, αφιερώνουν πιο πολύ ενέργεια στην προπόνηση, δουλεύουν πιο σκληρά με σκοπό να ανακαλύψουν πόσο μακριά μπορούν να φτάσουν. Εάν αυτή η δουλειά θα αποτυπωθεί στον αγώνα και θα τους ανεβάσει ένα επίπεδο παραπάνω. Και αυτά τα δύο στοιχεία, τα θετικά στοιχεία της αβεβαιότητας, είναι γνωστά στη βιβλιογραφία. Ουσιαστικά συσχετίζονται με την ανθρώπινη εξέλιξη. Δηλαδή ο άνθρωπος χρησιμοποίησε την αβεβαιότητα για να εξελιχθεί και ίσως αυτό να μας διαχωρίζει από τα υπόλοιπα ζώα. Ο άνθρωπος είχε τη θέληση να ανακαλύψει κάτι καινούριο, κάτι καινοτόμο, παρόλο που αυτό μπορεί να του δημιουργούσε φόβο. Είχε τη θέληση να καταπολεμήσει και να αντιμετωπίσει το φόβο του με σκοπό να αποκτήσει παραπάνω γνώσεις για κάτι το οποίο είχε λιγοστές γνώσεις. Και έτσι συνεχώς εξερευνούσε το άγνωστο και ανακάλυπτε καινούργιες πτυχές του αυτού του. Έτσι δούλεψε η εξέλιξη. Οπότε μπορούμε να καταλάβουμε τι θετικό αντίκτυπο μπορεί να έχει στην ανθρώπινη συμπεριφορά και στην ανθρώπινη εξέλιξη η αβεβαιότητα. Οπότε είδαμε λοιπόν μια αρνητική πλευρά και μια θετική πλευρά όσον αφορά τα σπορ. Τώρα, όσον αφορά στις στρατηγικές τις οποίες οι αθλητές ανέφεραν ως αποτελεσματικές στην αντιμετώπιση της αβεβαιότητας, έχουμε την αυτογνωσία και την εμπιστοσύνη στον εαυτό.
την αναζήτηση υποστήριξης ή κοινωνικής στήριξης, δηλαδή στήριξη από άλλους ανθρώπους, και ένα θέμα παύση και αναπνοή. Το θέμα αυτό σημαίνει να κάνεις μια παύση και να παίρνεις κάποιες αναπνοές, και θα πούμε παραπάνω γι' αυτό αργότερα. Για να πω κάποια quotes για το καθένα. Αυτογνωσία και εμπιστοσύνη στον εαυτό είναι λέξεις. Μαθαίνω, γνωρίζω, εμπιστεύομαι, προσαρμόζομαι. Λέξεις οι οποίες φάνηκαν με συνέπεια σε όλες τις συνεντεύξεις των αθλητών. Αναζήτηση υποστήριξης, να περιβάλλεσαι από καλούς ανθρώπους, νιώσε ασφάλεια. Και στο θέμα παύση και αναπνοή, όσο πιο ήρεμος είσαι, τόσο πιο συνειδητοποιημένος είσαι για το τι πρόκειται να κάνεις. Αυτά είναι κάποιες προτάσεις, οι οποίες ανέφεραν οι αθλητές. Όσον αφορά στο πρώτο, την αυτογνωσία και την εμπιστοσύνη στον εαυτό, αναφέρθηκε ότι η προπόνηση είναι βασικός παράγοντας, ο οποίος βοηθά έναν αθλητή να αντιμετωπίσει την αβεβαιότητα. Ουσιαστικά, όσο πιο πολύ οι προσοίκες αβεβαιότητας, οι παραγόντων αβεβαιότητας μέσα στην προπόνηση, όπως είναι αθλητές οι οποίοι δεν ξέρει ένας αθλητής ποιες είναι οι ικανότητές τους, οι αθλητές των οποίων οι ικανότητες είναι γνωστές, αλλά το αποτέλεσμα δεν είναι γνωστό, γιατί έχουν ίδιο επίπεδο με τους αθλητές που θέλουν να γνωρίσουν την αβεβαιότητα, που θέλουν να βάλουν την αβεβαιότητα μέσα στη προπόνησή τους, ή το να κάνεις προπονήσεις σε άλλα μέρη, σε άλλους χώρους που να μην είναι εκεί σε σένα. Όλες αυτές οι προσθήκες άγνωστων πτυχών της προπόνησης ουσιαστικά προετοιμάζουν έναν αθλητή καλύτερα στο να αντιμετωπίσει την αβεβαιότητα όταν έρθει εκείνη η στιγμή του αγώνα. Οπότε οι αθλητές το θέλουν αυτό, θέλουν να βιώνουν την αβεβαιότητα μέσα κατά τη διάρκεια της προπόνησης, και αυτό ουσιαστικά τους κάνει να έχουν περισσότερη αυτοπεποίθηση στον εαυτό τους και να νιώθουν πιο ικανοί όταν έρθει η ώρα του αγώνα. Συναζήτηση κοινωνικής στήριξης, το να έχει ανθρώπους γύρω σου οι οποίοι να μπορούν να καλύψουν το κενό. Ουσιαστικά σε ένα αγώνισμα θα υπάρχει έλλειψη πληροφορίας. Μπορεί να μην ξέρεις ακριβώς στον μπάσκετ, για παράδειγμα, τι τακτική να ακολουθήσεις. Ή στο στίβο, σε ένα άλμα επικοντό, σε ένα άλμα εις μήκος, να μην ξέρεις ακριβώς ποια είναι η ιδανική επόμενη προσπάθεια. Δηλαδή σε τι ύψος ή μήκος. Σε όλα αυτά χρειάζεσαι έναν προπονητή, κάποιον ο οποίος να ξέρει, ή έναν δικό άνθρωπο ο οποίος να ξέρει είτε εσένα είτε πολύ καλά το άθλημα, για να σου καλύψει τα κενά αυτά στην πληροφορία που μπορεί να έχεις, να σε βοηθήσει να αποκτήσεις πιο πολύ γνώση της κατάστασης, για να είσαι πιο δυνατός εκείνη τη στιγμή που αντιμετωπίζεις την αβεβαιότητα. Και το τελευταίο θέμα, η παύση και η αναπνοή. Η αναπνοή είναι κάτι που έχει μελετηθεί πάρα πολύ στην βιβλιογραφία, ειδικότερα στην αθλητική ψυχολογία και στην ψυχολογία απόδοσης. Είναι μια ψυχολογική δεξιότητα, το να παίρνεις συνειδητά βαθιές διαφραγματικές αναπνοές, και υπάρχουν διάφορα μοτίβα τα οποία χρησιμοποιούνται με σκοπό να φυσιολογικά να μειώσεις τα επίπεδα της έντασής σου και να αντιμετωπίσεις το στρες, το άγχος το οποίο δημιουργείται από την αβεβαιότητα. Γιατί το άγχος και η αβεβαιότητα είναι δύο αλληλένδετες έννοιες. Συνήθως δεν υπάρχει η αβεβαιότητα χωρίς άγχος και άγχος χωρίς αβεβαιότητα. Οπότε οι αθλητές προτείναν ότι το να βρεις κάποιο χώρο, όταν νιώσεις αβεβαιότητα, να βρεις κάποιο χώρο, να κάνεις μια παύση, έναν οικείο χώρο ή έναν χώρο που να είναι κάπως ήρεμος, να κάνεις μια παύση και να εστιάσεις στην αναπνοή σου, να δουλέψεις τις ανάσες σου, θα σε κάνει να ηρεμήσεις, να σκεφτείς πιο λογικά και ουσιαστικά να εστιάσεις στο επόμενο βήμα. Γιατί όταν υπάρχει έντονα βεβαιότητα, αυτό που πρέπει να κάνει κάποιος είναι να εστιάσει στο επόμενο βήμα. Και αυτό το επόμενο βήμα θα οδηγήσει με τη σειρά του στο επόμενο βήμα. Η έρευνα νομίζω ότι είναι μια καλή προσθήκη στο πλαίσιο του πρωταθλητισμού. Έτσι. Θεωρώ ότι έχει πολλά να δώσει σε ειδικούς προπονητές, ψυχολόγους, οποιονδήποτε θέλει να βοηθήσει κάποιον αθλητή να αποδώσει καλύτερα στο αθλημά του, και τους αθλητές τους ίδιους.
γιατί ουσιαστικά θα βοηθήσει είτε έναν προπονητή είτε τον ίδιο αθλητή να κατανοήσει καλύτερα την αβεβαιότητα ως έννοια, η οποία είναι αναπόφευκτη, αν όχι απαραίτητη, στον πρωταθλητισμό και στον αθλητισμό γενικότερα, και να κατανοήσει καλύτερα πώς τη βιώνει ο καθένας, τι αποτέλεσματα μπορεί να φέρει η αβεβαιότητα και να δημιουργηθεί ενσυναίσθηση γύρω από το ζήτημα αυτό. Δηλαδή, οι προπονητές να μπορούν καλύτερα να κατανοήσουν τους αθλητές τους και οι αθλητές οι ίδιοι να μπορούν να κατανοήσουν τους εαυτούς τους όταν βιώνουν καταστάσεις αβεβαιότητας. Από εκεί πέρα, τα αποτελέσματα που αφορούν τις στρατηγικές των αθλητών που χρησιμοποίησαν, ειδικά του συγκεκριμένου αθλήματος που είναι συνυφασμένο με το άγνωστο, θα είναι μια καλή προσθήκη στις στρατηγικές όλων των αθλητών οι οποίοι θέλουν να αντιμετωπίσουν την αβεβαιότητα. Έτσι, οπότε και οι προπονητές θα μπορούσαν να εκπαιδεύσουν τους αθλητές τους στο πώς να αντιμετωπίζουν την αβεβαιότητα βάσει αυτών των στρατηγικών, αλλά και οι ίδιοι οι αθλητές να εφαρμόσουν τις τεχνικές αυτές. Θεωρώ ότι ήταν μια έρευνα η οποία είχε κάτι να δώσει και στην αθλητική κοινότητα, αλλά και στην επιστημονική κοινότητα γενικότερα. Ευχαριστώ που με ακούσατε και ελπίζω να σας άρεσε τα αποτελέσματα και να πήρατε κάτι από αυτό το επεισόδιο.